Καλή σας μέρα. Καλημέρα σε όλες και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτά τα βίντεο γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Είμαι η Μάρθα, όπως προφανώς ήδη γνωρίζετε, και στο σημερινό βίντεο πήρα την πολύ γενναία απόφαση να μιλήσω, να σας πω μερικά πράγματα για ένα θέμα το οποίο πάρα πολύ συχνά εμφανίζεται ως πρόβλημα στα μαθήματα. Όμως, όπως είπαμε και σε προηγούμενο βίντεο, όσο ζω ελπίζω και ελπίζω ότι σταδιακά, σιγά σιγά, όσο μιλάμε γι' αυτό, τόσο θα γίνεται πιο κατανοητό. Αν σας έχω εξάψει αρκετά την περιέργεια, μείνετε μαζί μου για να δείτε περί τίνος πρόκειται. Το θέμα του σημερινού βίντεο είναι 3 πολύ μικρές λέξεις. Πώς, πού, ότι. Και ένα πρόβλημα που προκύπτει σχετικά με την χρήση τους. Και συγκεκριμένα, μετά από ποια ρήματα χρησιμοποιώ πώς, ότι, πού. Μετά από ποια ρήματα. Για να δούμε. Γενικά, ο κανόνας είναι ότι το πώς και το ότι μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε εναλλακτικά. Το ένα στη θέση του άλλου, χωρίς να αλλάζει η σημασία αυτού που θέλουμε να πούμε. Δηλαδή, ξέρω πως είναι εδώ, ξέρω ότι είναι εδώ. Λέω το ίδιο πράγμα. Με ποια ρήματα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το πώς και το ότι? Σε γενικές γραμμές. Πρώτον, με τα ρήματα που δηλώνουν γνώση. Ξέρω, γνωρίζω, λέω, αλλά και νομίζω, πιστεύω, θεωρώ, φαντάζομαι, σκέφτομαι, καταλαβαίνω, μαθαίνω, εννοώ, ονειρεύομαι, ίσως, ναι, και το ονειρεύομαι. Άλλη ομάδα ρημάτων με τα οποία χρησιμοποιούμε πώς και ότι είναι τα ρήματα αίσθησης. Αισθάνομαι, νιώθω, ακούω, βλέπω πως ήρθες, γεια σου, βλέπω ότι ήρθες. Επίσης χρησιμοποιούμε το πώς ή το ότι με απρόσωπες εκφράσεις. Δηλαδή, φαίνεται πως ο καιρός θα είναι καλός αύριο. Εννοείται πως θα πάμε μία βόλτα μετά. Εννοείται ότι θα πάμε μία βόλτα μετά. Είναι αλήθεια πως μου αρέσουν πάρα πολύ οι βόλτες. Είναι ψέμα ότι είπα κάτι τέτοιο. Αλλά μπορεί να χρησιμοποιούμε το πώς και με άλλα ρήματα. Παράδειγμα, λέω, περιμένω πως θα είναι χρήσιμο αυτό το βίντεο. Περιμένω ότι θα σας φανεί χρήσιμο. Θα μπορούσαμε να πούμε, έτσι για να σκεφτούμε καλύτερα, για να καταλάβουμε πότε χρησιμοποιούμε το πώς και το ότι η ερώτηση που κάνουμε είναι τι. Τι ξέρω, τι βλέπω, τι αισθάνομαι, τι φαίνεται, τι εννοείται. Ρωτάω τι και απαντάω με το πώς ή με το ότι. Όποιο από τα δύο σας αρέσει περισσότερο. Και τι γίνεται με την τρίτη λέξη που είπαμε, με το που. Το που το χρησιμοποιούμε με ρήματα που δείχνουν ένα συναίσθημα. Δηλαδή, χαίρομαι, λυπάμαι, στενοχωριέμαι. Επίσης με εκφράσεις, όπως είπαμε και πριν, απρόσωπες, που δείχνουν πάλι ένα συναίσθημα. Για παράδειγμα, λέω κρίμα. Κρίμα, είναι κρίμα. Όταν λέω για κάτι ότι είναι κρίμα, εννοώ ότι λυπάμαι γι' αυτό. Λέω
Κρίμα που δεν ήρθες χτες στην εκδήλωση. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όσα ακούσαμε. Ευτυχώς. Ευτυχώς που σε συνάντησα. Ήθελα κάτι να σου πω. Ευτυχώς σημαίνει χαίρομαι. Είχα την τύχη για να το κάνω. Ή μπορώ να πω παραξενεύτηκα που σε είδα εδώ. Παραξενεύτηκα. Δηλαδή μου φάνηκε παράξενο που σε είδα εδώ. Το γεγονός ότι σε είδα εδώ. Θα μπορούσαμε να πούμε δηλαδή ότι εδώ αυτό που ρωτάμε είναι το γιατί. Γιατί χαίρομαι, χαίρομαι που σε βλέπω. Γιατί λυπάμαι, λυπάμαι που έφυγες. Γιατί στενοχωριέμαι, στενοχωριέμαι που δεν θα έρθω μαζί σου. Σε γενικές γραμμές. Όμως, ίσως έχετε δει ένα παλιότερο βίντεο που είχα κάνει με το ρήμα φοβάμαι. Το οποίο φοβάμαι μπορεί να ακολουθείτε από το που, αλλά μπορεί να ακολουθείτε από το πώς. Και άλλες λέξεις, αν δεν το έχετε δει, δείτε το. Το ίδιο μπορώ να πω για το ρήμα, ας πούμε, θυμάμαι. Θυμάμαι πώς σε είδα, θυμάμαι που σε είδα εκείνη τη μέρα. Και εδώ αρχίζουν τα δύσκολα. Γιατί στον προφορικό λόγο, όταν μιλάμε δηλαδή, πολλές φορές αυτά τα όρια ανάμεσα στις δύο κατηγορίες είναι πάρα πολύ ρευστά. Έτσι, μπορεί να ακούσετε κάποιον να λέει «Έμαθα πως ήρθες και πέρασα να σε δω». Πάρα πολύ ωραία. Μαθαίνω, άρα γνώση, άρα πως, ότι. Όμως, ο ίδιος άνθρωπος μπορεί να πει «Έμαθα που ήρθες και πέρασα να σε δω». Το λέμε ναι στον προφορικό λόγο. Έμαθα πως ήρθες ή ότι ήρθες και έμαθα που ήρθες. Κατάλαβα πως είναι κάποιος στην πόρτα και βγήκα να δω. Κατάλαβα που είναι κάποιος στην πόρτα και βγήκα να δω. Είδα πως ήσουν απασχολημένοι και γι' αυτό έφυγα. Βλέπω ρήμα αίσθησης πως ότι. Όμως θα ακούσετε να λέμε και είδα που ήσουν απασχολημένοι και έφυγα. Μου είπε, λέω, μιλάω, μου είπε πως γύρισες, γι' αυτό τηλεφώνησα. Μου είπε που γύρισες, γι' αυτό τηλεφώνησα. Είμαι. Θυμάσαι που βρεθήκαμε πέρυσι στην Αθήνα? Ναι, θυμάμαι πως είχε πάρα πολύ ζέστη. Θυμάμαι πού, θυμάμαι πώς, το ίδιο πράγμα πολλές φορές όταν μιλάμε. Εδώ να κάνω μία μικρή σημείωση και να σας θυμίσω ότι έχουμε και το πού και πώς που ρωτάνε και τότε όταν γράφουμε, τα γράφουμε με τόνο πάνω, όταν μιλάμε τονίζονται στην έκφραση, στον τρόπο που μιλάμε. Για παράδειγμα λέω έμαθα πού βρίσκεται το μαγαζί που έψαχνες. Πού βρίσκεται το μαγαζί. Θυμάμαι που σε είδα. Θυμάμαι που σε είδα. Έμαθα πού βρίσκεται το μαγαζί. Θυμάμαι που σε είδα. Το ένα έχει τόνο, το άλλο δεν έχει. Ξέρω πώς να το κάνω αυτό. Ξέρω πως εσύ το έκανες αυτό. Ξέρω πώς, με ποιον τρόπο, ξέρω πως εσύ το έκανες. Ξέρω ότι εσύ το έκανες. Για αυτά μπορείτε να δείτε και παλιότερα βίντεο διάφορα, γιατί όπως είπα στην αρχή είναι ένα θέμα που δεν έχει τέλος. Το πού, το πώς και το ότι. Επίσης το πού ξέρετε ότι το χρησιμοποιούμε και στη θέση του ο οποίος. Αυτός ο οποίος ήρθε ήταν ο αδερφός μου. Αυτός που ήρθε ήταν ο αδερφός μου
Και γι' αυτό θα βρείτε ένα παλιότερο βίντεο, να μην τα ξαναλέω εδώ. Αν δεν σας μπέρδεψα αρκετά μέχρι τώρα, μπορείτε να ρίξετε μία ματιά και κάτω σε ένα αρχείο που θα βάλω στην περιγραφή του βίντεο και μία ιστοσελίδα, ίσως κάτι περισσότερο. Αν μπορώ να δώσω μία σύμβουλη, είναι να ακούτε πολύ προσεκτικά πώς μιλούν οι άνθρωποι. Τι λένε, πώς χρησιμοποιούν το λόγο. Γιατί ναι μεν οι φιλόλογοι και οι γλωσσολόγοι και όλοι οι δήμονες έρχονται να βάλουν κανόνες, αλλά όλοι οι κανόνες έχουν εξαιρέσεις. Και αυτό γιατί η γλώσσα είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Και εκεί που νομίζεις ότι έπιασες το νόημα, εκεί το έχεις χάσει. Όμως εκεί είναι και η γοητεία της γλώσσας. Αξίζει να μαθαίνουμε γλώσσες για να ζούμε όλη αυτή την πολύ όμορφη πολυπλοκότητα και πολυμορφία. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Να είστε καλά, να διαβάζετε, να ακούτε, να περνάτε όμορφα με τους ανθρώπους που αγαπάτε και να κάνετε πράγματα που σας δίνουν χαρά. Ωραία, το έχω με τις συμβουλές, έτσι. Σας χαιρετώ, γεια σας.